Για ραπτό. Για ραπτό, για τον Ραπτόπουλο. Ναι. Τι να πω για τον Ραπτόπουλο, ρε φίλε. Σεβασμός. Από τα μεγαλύτερα ντερβίσια για τον Ασλαμάτα είπαμε χθες. Παιδιά, με ρωτάτε κάθε μέρα. Καταρχήν, γιατί με ρωτάτε. Άντε, εγώ απαντάω, είμαι τέλος πάντων καλό παιδί. Εσείς γιατί με ρωτάτε εσείς. Για τον Ασλαμάτα είπαμε χθες. Δες τη χθεσινή εκπομπή να ακούσεις για τον Ασλαμάτα. Καλά, ρωτάνε, τώρα είναι τρολιά, θα το εξηγήσω άλλη στιγμή. Ο Ραπ είναι παρεξηγημένος από πολλούς, έτσι. Όντως, δηλαδή στη δουλειά του θα ξεφύγει ορισμένες φορές στο βωμό της ακροαματικότητας κτλ. Αλλά είναι από τους πιο τίμιους και εξηγημένους συνεργάτες που είχα αυτά τα χρόνια, Παντέλο. Δεν μπορώ να πω πράγματα στον αέρα που έχουμε πει μεταξύ μας έτσι κατηδίαν με τον Ραπ. Όταν πήγα στο Μετρόπολης. Όταν έφυγα στο Μετρόπολης, από το Μετρόπολης το 18, και τώρα το καλοκαίρι ας πούμε, που είχαμε ένα ραντεβού. Αυτά δεν μπορώ να τα πω γιατί είναι στο κατηδιάν. Okay, ναι. Αλλά respect. Άλλο.